Για τον Μπούτσο. Ήρθανε λεφτά στο κανάλι, παιδιά, τώρα φτιάχνουμε και background, ήρθανε λεφτά εδώ πέρα. Αυτό ξέρετε όλο πόσο στήχησε όλο γύρω, αφήστε εκατομμύρια. Μπορούμε να κάνουμε και ένα κοντινό εδώ. Βασικά μόνος μου, θα το κάνω εγώ στο μοντάζ. Αυτή η φάτσα, παιδιά, είναι ανεκτήμητη. Τι έχουμε σήμερα, για να δούμε. Σήμερα έχουμε ανομολόγητα. Μας κάνει κάτι σαν ανομολόγητα. Ουσιαστικά είναι μια σελίδα η οποία λέγεται ούτε του παπά. Στην οποία γράφουν διάφορα πράγματα ανώνυμοι χρήστες. Πράγματα τα οποία θέλουν να μοιραστούν μαζί μας. Πράγματα τα οποία τα έχουν τόσο βαθιά μες στην καρδιά τους, αλλά δυστυχώς δεν μπορούν να τα εκφράσουν με το πραγματικό τους όνομα. Γιατί θα γίνουν ξεφτύλα. Οπότε αποφασίζουν να γράφουν ανώνυμα πράγματα σελίδα ούτε του παπά. Μπείτε και τσεκάρετε. Γυναίκα. Το κάναμε χθες με το αγόρι μου, έσπασε το προφυλακτικό και έχισε μέσα μου. Πήγαμε αμέσως στο φαρμακείο και πήρα το χάπι της επόμενης μέρας. Είμαι όμως πολύ αγχωμένη, γιατί δεν μπορώ να περιμένω 2 εβδομάδες να μου έρθει περίοδος. Τι να κάνω, να ανησυχώ? Θα δείξει 9 μήνες. Σχόλιο από κάτω. Γιατί το πεις κατευθείαν, αφού είναι της επόμενης μέρας? Μπράβο στο φίλο, ήταν πάρα πολύ καλό. Βασικά όντως φίλοι. Κάποιος όντως μπορεί και να τον μπερδέψει, δηλαδή φαντάζομαι η τύπισσα όντως να το πιστέψει. Έστω λοιπόν ότι αυτός ο τυπάς ξαναχύνει μέσα της και αυτή έχει την πεποίθηση πως το χάπι πρέπει να το πάρει την επόμενη μέρα. Για να δούμε πως θα ήταν αυτός ο διάλογος. Να σου πω μωρό μου, έλα μωρό μου, ελπίζω να πήρες σήμερα το χάπι της επόμενης μέρας για αυτό που έγινε χθες και... Όχι βρε, αφού είναι της επόμενης μέρας. Τι, πας καλά παιδάκι μου? Παιδάκι μου, μη φωνάζεις, αφού είναι της επόμενης μέρας. Το είπανε και στο ούτε του παπά. Ποιο ούτε του παπά μωρέ, είσαι τρελή, θα μείνεις έγκυος. Έλα τώρα που δεν ξέρεις το ούτε του παπά, εκεί μέσα είναι άνθρωποι σοφοί, με μυαλό τα ξέρω, τα έχουν ξαναντιμετωπίσει. Ρε, πας καλά. Ω, χάμω. Ρε, σοβαρά, έλα εδώ. Έλα εδώ γάμο το, έλα εδώ. Βοήθεια. Έλα εδώ γάμο το σπίτι. Κάτσε ρε. Εντάξει, τώρα τουλάχιστον θα πεθάνει και αυτή και το παιδί μαζί και δεν θα έχω αυτό το άγχος. Φυσικής, δεύτερο έτος, γυναίκα. Μακάρι να ανήκω στο πιο βρώμικο τμήμα όλης της Ελλάδας. Μόνο οι κοπέλες δεν βρωμάνε. Εκτός από 2-3 που βρωμάνε. Βρωμιάρες. Για πες, εγώ σημειώνω ονόματα, να ξέρω. Θάνος Βογδανέρης. Έχουν τη φυσική τους μυρωδιά. Θάνο, εντάξει ρε, είσαι βρωμιάρης, εντάξει. Μην απολογείσαι τώρα φυσικές μυρωδιές, εντάξει. Θάνο, κάνε κανένα μπάνιο. Άντρας. Είναι μια κοπέλα που μου αρέσει εδώ και λίγο καιρό και μιλάμε στο φουμπού. Της στέλνω π.χ. μήνυμα τώρα και μου απαντάει μετά από 2-3 ή και περισσότερες ώρες. Τη στιγμή που είναι online σχεδόν 24/7. Πόσο να κάνει αυτό άραγε, 24/7, σου φτάνει 21 και 3 24 για... Τέλος πάντων το θέμα είναι ότι σε γράφει και ρωτώ τόσες ώρες τι στο Μπούτσο κάνει? Comment από κάτω. Ρώτησες και απάντησες μόνος σου. Τι στο Μπούτσο κάνει και τρώει πούτσο και καλά. Είστε καριόλες. Είσαι να πούμε όλη μέρα 24 έβδομα στο Facebook και δεν το απαντάς. Είστε κάρχες. Γυναίκα, εάν και η νέα χρονιά με βρει χωρίς γκόμενο, θα τα παρατήσω. Όχι ρε, πούστη δεν μπορώ δηλαδή. Δεν μπορώ. Είναι κάτι τέτοιες γκόμενες οι οποίες παραπονιούνται ότι δεν έχουν γκόμενο, ψάχνονται δηλαδή για αυτές. Έρχονται οι άλλοι να τις την πέσουνε και το παίζει τίποτα. Αϊ γάμισου κοπέλα μου, αυτή είναι η δικαίωση αυτή τη στιγμή παιδιά, αυτή είναι η δικαίωση. Όλες αυτές που το παίζουνε ντίβες να πούμε και λέτε μα καλά αυτοί δεν φασώνονται με κάποιον, μα καλά αυτοί δεν κάνει σχέση. Μέσα τους κλαίνε, δεν μπορούν να βρουν κανένα γάμο το σπίτι. Κοπελιά μου, με βλέπεις αυτή τη στιγμή, κάνε comment από κάτω στο βίντεο. Κάτι άκυρο έτσι να μην το καταλάβουν οι άλλοι και θα το δω εγώ, μην αγχώνεσαι. Άντρας. Θέλουνε λέει κάτι κοριτσάκια να έχει ο άντρας ωραίο κόλ. Σε λίγο θα μας γαμίσουνε κιόλας. Γιατί μωρέ μαλάκα το σώμα έχει να κάνει
με τον άντρα τη γυναίκα. Ένα ωραίο σώμα είναι ωραίο. Άμα κάποιος έχει ωραίο κόλλο, έχει ωραίο κόλλο και είναι ωραίο και στους δύο. Άμα κάποιος έχει ωραία βυζιά, είναι πολύ κοτόπουλο. Κόμματα από κάτω, Ελένη Ναούμη. Επειδή δεν έχεις λυσάς. Τένι Τσολάκη. Τα κορίτσια δεν έχουμε χέρια. Ούτε μάτια έχουμε. Πώς δεν έχετε ρε, μια χαρά έχετε. Τζενάκι, μην ακούς κανέναν. Άστο αυτό τώρα, επειδή να πούμε έχει ψυχολογικά και μάτια έχετε και χέρια έχετε. Έχετε μπλέξει με όλους τους ξενέρωτους να πούμε. Τζενάκι, Τσολάκη. Τράστον. Τέλη μηχανολόγων μηχανικών, τρίτο έτος άντρας. Τα μπουνιά και τα μοτέρια βρίσκονται στα λάθος χέρια. Έτσι ξεκίνησα λοιπόν, έτσι Είσαι ποιητής αγόρι μου, είσαι ποιητής. Υπέγραψε και έφυγε ο κύριος. Θα πω κάτι ρατσιστικό τώρα. Εάν υποθέσουμε πως εσύ έχεις τα μοτέρια και βρίσκονται σε λάθος χέρια, γιατί πας ΤΕΗ και είσαι κατώτερος από εμάς, προφανώς, άρα έχεις και τα μουνιά. Σε λάθος χέρια. Τα δικά σου. Που έχουν και τα μοτέρια. Τα λάθος χέρια. Αέ, μόνο ρε μουνιά. Γιατί εμείς ξέρουμε να χειριζόμαστε και τα μοτέρια και τα μουνιά. Τεχνολόγο μηχανικών, δεύτερο έτος γυναίκα. Άι στο διάλογο μαλάκα που νόμιζες ότι θα στενοχωρηθώ εγώ για σένα. Τώρα πίνω τα ποτά μου με καλαμάκι, σαν σωστή γκόμενα και μου ανοίγουν μπελβεντέρ. Εσύ κάτσε με τη νέα σου γκόμενα να δω τι περισσότερο μπορεί να σου προσφέρει. Πράει στο διάλογο έτσι. Τίλια, ψώρα. Ναι, σίγουρα εσύ σε κερνάνε μπελβεντέρ, δηλαδή for sure. Είναι σαν να έλεγα εγώ στην πρώην κομμενά μου και ανώνυμα έτσι ότι ξέρεις, δεν με ενδιαφέρει τώρα καλύτερα γιατί βγαίνει όλο με γκόμενες και όλο πάρτι και μουνιά, λεφτά, δηλαδή δεν μπορώ, δηλαδή καλύτερα, με καταπίεζες. Αλλά θέλω να δω πραγματικά τι σου προσφέρει και στους γκόμενους, δηλαδή δεν ζηλεύω, λίγη αξιοπρέπεια ρε γυναίκα. Σχόλιο. Είπε και ξεκίνησε να βλέπει το έκτο επεισόδιο της 10ης season του Supernatural αγκαλιά μια σακούλα πατατάκια. Δώσε δικέ μου, σωστός, σωστός. Κάτι τέτοιες είστε. Next. Εσύ που ήσουν το βράδυ στη λέσχη με το άσπρο μπλουζάκι που οι ρόγες σου κόντεψαν να μου βγάλουν το μάτι. Πατρινιά είσαι, Ρε γάμο της πατρινιάς. Γιατί έχει βγει αυτή η φήμη για σας ρε κοπέλες μου. Μήπως κυκλοφορείτε χωρίς σουτιέν. Μήπως προκαλείτε λίγο. Μήπως τον παίρνετε από... Πρέπει να φύγει αυτή η ρετσινιά. Παντρευόμαστε να λέμε ότι είμαστε από την Πάτρα. Θα μας λένε τόσους εύκολους γκόμενους. Και δεν γάμουμε καμία. Επιστημόν προσχολικής ηλικίας γυναίκα. Να σας ενημερώσω λοιπόν ότι ο τύπος με τον οποίο είχαμε βρεθεί σε άλλη χώρα και κόψε επαφή για κάνα 2 εβδομάδες, μου ξεφούρνησε αφού εγώ τον πίεσα, εφόσον κατάλαβα ότι μου τα μασούσε, ότι είναι κολλημένος με την πρώην του. Η αντίδρασή μου, συμβουλή να μην μπλέκει άλλα άτομα στα κολλήματά του. Προφανώς τον έβρισα λιγάκι και του είπα να πάει να του το πει για να ξεκαθαρίσει και αυτό τα πράγματα. Γαμώ τον αντίχριστό σας! Είστε κι εσείς κάρχοι! Δίνετε ελπίδες και στα αρχίδια σας. Δεν θα την πληρώσει ο επόμενος. Γιατί απλά θα γαμιέμαι και θα φεύγω όπως έκανα τόσο καιρό και δεν πληρώνονταν κανένας. Παιδιά που είμαστε σκοπό. Γιατί ποτέ να μου έχει τύχει εμένα μία έτσι open mind. Τώρα που στορκίζομαι δεν θα σε πληγώσω. Θα είμαι πολύ εντάξει μαζί σου. Γράψε μου και σε ένα comment κάτω στα σχόλια. Κωδικοποιημένο πάντα έτσι σαν την άλλη. Θα το καταλάβω και θα σου στείλω. Comment. Βρασίδας χλέμπουρας. Άλλαξε τακτική γιατί βρέθηκε κάποιος και σε κάβλωσε τώρα. Σκάσε μου μαλάκα σου φυστή. Ας την κοπέλα να κάνει τι θέλει πω τσαλάκισε τα μυαλά εσύ. Δεν τον ακούς, κάνε αυτό που λέει η ψυχή σου τελικά παιδιά, αυτό αξίζει. Πάρ' τους όλους. Πέμπτο έτος, γυναίκα. Κιθαρίστα που παίζεις κάθε πέμπτη στη Γιάφκα. Μάθε να κοιτάς αγόρι μου. Ξέρω να ξεχωρίζω μπάσο από κιθάρα. Απάντηση. Μπορεί αυτός να ξέρει να κοιτάει, αλλά εσύ να μην βλέπεσαι. Τη δίκασε τέλος, τη δίκασε μαλάκα. Πω. Και εγώ ξέρω να ξεχωρίζω τον μπάσο από τον μπάζο. Πρώτο έτος γυναίκα. Άποψη για σχολείο οδηγών Καλαρούτης. Απάντηση από κάτω. Καλύτερα να μην πας πουθενά. Έτσι κι αλλιώς δεν θα μ' άρεσε ποτέ να οδηγήσεις. Σωστός, έλα κόλλα 5. Κόλλα 5 ρε μαλάκα. Κόλλα 5 ρε μαλάκα σου λέω.
Georgio Firmani. Άσχετο, αλλά τύπος έχει όνομα Καλαρούτ, δηλαδή στα αγγλικά Good Root. Φιρμάνι, είσαι Φιρμάνι ρε, μπράβο. Σεξ χωρίς συναίσθημα. Δεύτερο έτος γυναίκα. Τον θέλω ακόμα κι ας είναι μαλάκας. Κόμεν. Άμα δεν ήταν μαλάκας, δεν θα τον ήθελες. Άμα δεν ήταν μαλάκας, θα ήταν κολλητός σου και καλό παιδί πάνω απ' όλα. Είσαι σωστός φίλε. Φίλε, εσύ θα πας μπροστά. Η αλήθεια της ζωής σε μία πρόταση. Από τον Αποστόλη Πανταζόπουλου. Μαλάκα, πόσο δίκαιο έχει. Είστε κάρχες ρε, κάρχες είστε. Βιολογίας, τρίτο έτος γυναίκα. Είμαι η μόνη που θέλει να υποφέρει ο άλλος με την απουσία μου. Όπως άλλωστε κάνω και εγώ με τη δική του. Παρόλο που ήταν δική μου επιλογή να σπάσουμε για πολλούς λόγους. Όχι όμως επειδή μου τελείωσε. Έχει τύχει και σε άλλους αυτό και απλά εγώ είμαι περίεργη. Εντάξει, καλό ερώτημα. Για να δούμε και τις απαντήσεις από κάτω. Είσαι μία από τις πολλές καριόλες που κυκλοφορούν. Νομίζεις πως είστε ιδιαίτερες και διαφορετικές. Ενώ στην πραγματικότητα είστε ίσως ο χειρότερος τύπος γυναίκας. Μπουμ! Να ένας άνθρωπος να τα πει στα ίσια. Τελικά γαμάει τη σελίδα, παιδιά. Λένε όλες οι αλήθειες εκεί πέρα. Μπείτε να βρείτε την υγειά σας. Και σεξ χωρίς συναίσθημα. Επιστημόνων προσχολικής ηλικίας. Πρώτο έτος γυναίκα. Η χημική μηχανική, τι ακριβώς κάνουνε? Ναι, γιατί είχα απόρρια να δω τι κάνουν οι χημικοί μηχανικοί. Στο μηχανογραφικό έβαζα ή χημικούς μηχανικούς ή επιστημόνων προσχολικής ηλικίας. Θέλω να δω τι έχασα ρε παιδί μου. Comment από κάτω. Όχι εργαστήριο ξυλόφωνο πάντως. Και καλά προσχολική ηλικία και ξυλόφωνο που είχαμε μικρή. Άμα δεν έχει ξυλόφωνο τότε δεν λέει. Καλά, σωστή επιλογή έκανα. Θα Τζο από κάτω. Στείλε inbox να σου πω αν είσαι καλή. Άλλοι απλά ασχολούνται με τη χημεία. Άραξε ρε μαλάκα, Τζο, άραξε. Στείλε inbox να σου πω αν είσαι καλή. Αλλιώς. Τζο. Αλλιώς. Να μη σε νοιάζει. Τέταρτο έτος άντρας. Εσύ που μου έχεις το ποτό στον αγώνα το Σάββατο, είσαι μεγάλη καριόλα. Τώρα αυτό μπορεί να έχει δύο διαφορετικές ιστορίες. Πρώτο ενδεχόμενο. Πιο πιθανό. Ζήτησε να το πληρώσει το ποτό, εκείνη του είπε όχι, είσαι μεγάλη καριόλα. Δεύτερο ενδεχόμενο. Οριστήκανε τέλος πάντων από αυτό με το ποτό, αυτή δεν είχε λεφτά να του δώσει άλλο ποτό και τον ικανοποίησε σεξουαλικά. Του έκατσε δηλαδή. Άρα γι' αυτό του λέει, εσύ μου έχεις το ποτό, μου κάτσεις αλλά είσαι μεγάλη καριόλα που μου έκατσες. Δεν το περίμενα αυτό, δεν το περίμενα. Comment από κάτω. Και εσύ είσαι μεγάλος μαλάκας, του λέει. Που δεν ζήτησες να το πληρώσει επί τόπου. Α, φίλε, αν ισχύει το πρώτο σενάριο και στο έξι και δεν πλήρωσε και τίποτα, είσαι μαλάκας. Τώρα και κερατάς και δαρμένο δεν γίνεται, όπα. Και να πληρώνουμε για δεύτερο ποτό μετά. Δεν γίνεται. Ανδρέας Μπούρας, έπρεπε να ανταποδώσει το χύσιμο. Τι λέω εγώ, τι λέω τόση ώρα, τι λέω. Ρε Μπούρα, να ξέρεις, είσαι σωστός άντρας. Πρέπει να μάθεις λίγο και μέσα να τους δώσεις μια τάξη. Σου χύνει το ποτό, τη χύνει στη μούρη. Ανδρέας Μπούρας. Έγραψε και έφυγε. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο. Μπορεί να τη συνεχίσω και αυτή τη σειρά άμα μου καβλώσει. Θα πούνε ότι μοιάζει με κοντοπίδι και αντιγράφω κοντοπίδι και εντάξει. Στα αρχιδιά μου. Γράψτε μου στα comments άμα θέλετε να τη συνεχίσω, άμα σας άρεσε το background. Καμιά άλλη σελίδα που να έχει τέτοια έτσι ωραία. Αν και έχω βρει κι άλλες, μην αγχώνεστε, έχω βρει εγώ. Αυτά θα τα πούμε την επόμενη φορά. Bye.